Στο Ευαγγελικό Ανάγνωσμα, αγαπητοί μου αδελφοί, της ερχόμενης Κυριακής έχουμε τη γνωστή σε όλους μας παραβολή του πλουσίου και του φτωχού Λαζάρου. Στην παραβολή βλέπουμε δύο διαφορετικούς κόσμους, βλέπουμε δύο διαφορετικές κοσμοθεωρίες, βλέπουμε δύο διαφορετικές νοοτροπίες και στάσεις της ζωής. Από τη μία βλέπουμε έναν πλούσιο άνθρωπο να απολαμβάνει τα πλούτη του, την καλοπέρασή του, τις ειδονές του κόσμου σε υπέρτατο βαθμό, χωρίς να τον νοιάζει τίποτα άλλο εκτός από τον εαυτό του και την καλοπέρασή του. Και από την άλλη, αδελφοί μου, βλέπουμε το φτωχό Λάζαρο να υπομένει τη φτώχεια του τρώγοντας από τα ψίχουλα από το τραπέζι του πλουσίου Κυρίου. Βλέπουμε επίσης δηλαδή δύο διαφορετικά αντίθετες εικόνες και όλα αυτά επί της ζωής της γης. Ο πλούτος, αγαπητοί μου αδελφοί, καταστρέφει, είναι δεδομένο. Ο πλούσιος της παραβολής του σημερινού Ευαγγελίου που θα ακούσουμε φορούσε πανάκριβα αρχοντικά ενδύματα και διασκέδαζε κάθε τόσο με πλούσια συμπόσια. Ούτε που νοιαζόταν καθώς έβλεπε στην εξώπορτά του εκείνον τον φτωχό Λάζαρο παραπεταμένο και γεμάτο πληγές. Πόσο αλήθεια υπέφερε ο δύστιχος. Ήθελε να χορτάσει από τα ψίχουλα που έπεφταν από το τραπέζι του πλουσίου. Αλλά σαν να μην έφτανε αυτό, καθώς ήταν σχεδόν γυμνός, έρχονταν οι σκύλοι και έγλυφαν τις πληγές του. Όμως, αδελφοί μου, ο Λάζαρος δεν έβγαζε από το στόμα του παράπονο εναντίον του πλουσίου ή και του Θεού. Πόσο μεγάλες οι αντιθέσεις των δύο αυτών ανθρώπων που βρίσκονταν τόσο κοντά μεταξύ τους. Ο πλούσιος ήταν ντυμένος με πολυτέλεια και ο Λάζαρος με τα έλκη του και τα κουρέλια του. Ο πλούσιος καθόταν σε πολυτελεία και ανάκλειδα και ο φτωχός πεταμένος στη γη. Ο πλούσιος, αδελφοί μου, περιβαλλόταν από επίσημους συνδετημόνους και ο φτωχός Λάζαρος από τα σκυλιά. Πόσο ανάγλυτος αλήθεια ήταν ο πλούσιος, πόσο κακό του έκανε ο πλούτος. Τον έκανε δούλος στη σάρκα, αδιάφορο για κάθε φτωχό γύρω του. Η πολυτέλεια τον οδήγησε στην αλαζονία, τον οδήγησε στην κοιλιοδουλία, τον οδήγησε στην εσπλαχνία. Βέβαια, αδελφοί μου, η αμαρτία του πλουσίου δεν ήταν τόσο στα ενδύματά του ή στις τροφές του, όσο στο ότι φρόντιζε μόνο για τον εαυτό του. Η παρουσία του Λαζάρου έξω ακριβώς από το σπίτι του ήταν για αυτόν μια διαρκής υπόμνηση και ευκαιρία αγάπης. Πώς μπορούσε ο πλούσιος να βλέπει τον άλλον να λιμοκτονεί και να μένει τόσο ανάλγητος άραγε? Αλλά ο πλούσιος της παραβολής, αδελφοί μου, ενδιαφερόταν μόνο για τα πλούτη του. Δεν είχε ανώτερα ιδανικά και αξίες. Απ' έξω η εμφάνισή του μεγαλοπρέπειη, από μέσα όμως η ψυχή του αραχνιασμένη. Από έξω αρώματα και φρουφρού και μέσα δυσοδεία. Το σώμα του καλοπερνούσε στις ανέσεις. Η ψυχή του όμως, αδελφοί μου, αργοπέθαινε μέσα στην φθορά. Το ίδιο παθαίνουμε και εμείς οι άνθρωποι, όχι μόνο οι πλούσιοι, αλλά όσοι προσκολόμαστε στα υλικά αγαθά, αδελφοί μου, λίγα ή πολλά, φτωχά ή πλούσια, και νομίζουμε πως με αυτά θα ευτυχίσουμε αδιαφορώντας για τους γύρω μας, τους ενδεείς, τους πεινασμένους, και χωρίς να το καταλαβαίνουμε σκληραίνει η καρδιά μας, αγριεύει η ψυχή μας. Η προσκόλληση στα υλικά αγαθά είναι μεγάλος πειρασμός, αδελφοί μου, για τη ζωή μας. Κινδυνεύουμε όλοι μας. Η πρώτη σκηνή τελείωσε, αδελφοί μου. Ήταν η σκηνή πάνω στη γη. Στη συνέχεια όμως έχουμε τη δεύτερη σκηνή, επάνω στον ουρανό. Πρώτος λοιπόν πέθανε ο φτωχός. Κανείς ίσως να μην έδωσε σημασία στον θάνατό του. Άγγελοι του Θεού όμως
κατήλθαν αμέσως από τα ύψη του ουρανού για να μεταφέρουν την υπομονετική ψυχή τους στους κόλπους του Αβραάμ, για να βρει ανάπαυση στον παράδεισο. Πέθανε κάποτε και ο πλούσιος και τάφηκε μεγαλοπρέπεια και δόξα. Όμως, αδελφοί μου, την ψυχή του δεν την παρέλαβαν άγγελοι του Θεού, αλλά την άρπαξαν με μανία δαίμονες και τριβόλοι, φοβεροί, και την οδήγησαν στα φοβερά σκοτάδια του Άδη. Εκεί τώρα ο πλούσιος υπέφερε φρικτά και άρχισε να κραυγάζει και να παρακαλεί: «Πάτερ Αβραάμ, λυπήσουνε, στείλε τον Λάζαρο να βουτήξει την άκρη του δαχτύλου του στο νερό και να δροσίσει τη γλώσσα μου, διότι τυραννιέμαι μέσα σε αυτή την ανυπόφορη φωτιά». «Παιδί μου», ακούγεται μια φωνή, «θυμήσου ότι εσύ απόλαυσες με το παραπάνω τα αγαθά σου στη γη και ο Λάζαρος τα κακά της δυστυχίας του», απάντησε ο Αβραάμ. Τότε όμως, αδελφοί μου, εδώ αντιστρέφεται η ρόλη. Ο Λάζαρος παρηγορείται για αυτά που υπέφερε, εσύ όμως βασανίζεσαι διαρκώς. Και έπειτα ανάμεσά μας υπάρχει μεγάλο χάσμα αδιαπέραστο. Αλλά ο πλούσιος επιμένει: «Στείλε σε παρακαλώ τουλάχιστον τον Λάζαρο στο σπίτι του πατέρα μου, να πει στα 5 αδέλφια μου τι γίνεται εδώ στον άλλον κόσμο, για να προλάβουν να μετανοήσουν και να μην έρθουν και αυτοί εδώ στην κόλαση». Και ο Αβραάμ του απάντησε: «Έχουν στη γη τα βιβλία του νόμου και των προφητών που μιλούν για αυτά». «Όχι, πάτερ», συνεχίζει ο πλούσιος, «δεν θα υπακούσουν στους προφήτες. Εάν όμως πάει τώρα σε αυτούς κάποιος από τους πεθαμένους ανθρώπους, θα μετανοήσουν». Ο Αβραάμ, αδελφοί μου, όμως έκλεισε τον διάλογο λέγοντας: «Εάν δεν έχουν καλή διάθεση να υπακούσουν στον νόμο και τους προφήτες, δεν θα πιστούν, ακόμα και αν αναστηθεί κάποιος από τους νεκρούς». Από την παραβολή αυτή, αδελφοί μου, παίρνουμε όλοι μας ένα μεγάλο δίδαγμα. Ότι ο τόπος της αιώνιας κατοικίας μας προσδιορίζεται από τις επίγειες επιλογές μας. Ό,τι κάναμε θα το βρούμε μπροστά μας, διότι και ο καθένας μας προετοιμάζει την ψυχή του για τον αντίστοιχο τόπο. Και αυτό που έχει μεγάλη σημασία, αδελφοί μου, για όλους μας, είναι ότι όταν οι άνθρωποι αμαυρώνουμε καθημερινά την ψυχή μας με τις απολαύσεις των αισθήσεων, την καθιστούμε ακατάλληλη για τις ανώτερες πνευματικές απολαύσεις του πνευματικού κόσμου. Πώς να χωρέσει στον παράδοσο η ψυχή μας, ενώ εδώ στη γη ήταν απορροφημένη στην ύλη? Πώς να δοκιμάσει τις απερίγραπτες πνευματικές ειδονές του παραδείσου μια ψυχή που ξέρει μόνο τις απολαύσεις της σαρκός και έχει περιορίσει την ευτυχία της στα φαγητά, στα γλέντια, στα ρούχα, στα φρουφρού και τα αρώματα? Πώς να γευθεί τον παράδεισο μια ψυχή σκληρόκαρδη και άπονη ανάμεσα στις εξαγιασμένες ψυχές τόσων ανθρώπων δοκιμασμένων από τον πόνο και τις θλίψεις της ζωής? Ερωτήματα που θα πρέπει να μας απασχολούν, αδελφοί μου. Η αιώνια λοιπόν ευτυχία μας ή η ατελεύτητη δυστυχία μας μετά τον θάνατο καθορίζονται από τη διαγωγή που δείχνουμε πριν από το θάνατό μας, αδελφοί μου. Να το ξαναπώ για άλλη μία φορά λοιπόν. Η αιώνια λοιπόν ευτυχία μας ή η ατελεύτητη δυστυχία μας μετά τον θάνατο καθορίζονται από τη διαγωγή που δείχνουμε πριν από τον θάνατό μας. Σήμερα λοιπόν δρομολογούμε το αιώνιο μέλλον μας. Τις επιλογές τις ξέρουμε, οι προορισμοί ξεκάθαροι. Ας ετοιμαζόμαστε λοιπόν, αδελφοί μου, για το αιώνιο ταξίδι μας. Αμήν. Γέννητο. Καλή και ευλογημένη Κυριακή.